Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω να δω τι πρίκα πήραμε από το Δήμο Άσου Λεχαίου στο κομμάτι της αποχέτευσης. Πήραμε μια μελέτη που ξεκίνησε την δεκαετία του 90 και η οποία το μόνο που έφερε ως πρίκα στο Δήμο Κορινθίων είναι τον κίνδυνο μέσα από την δικαστική εμπλοκή να πληρώσει ο Δήμος οφειλόμενα ποσά στο μελετικό γραφείο που ξεπερνούν τα 4 εκατομμύρια ευρώ. Μία μελέτη η οποία δεν θα χρησιμοποιηθεί. Μία μελέτη που προέβλεπε ένα βιολογικό καθαρισμό μεταξύ Άσου και Περιγυαλίου και όλοι οι κάτοικοι δεν ήθελαν να γίνει στο συγκεκριμένο σημείο. Και εμείς αποφασίσαμε πρώτον να αλλάξουμε το σχεδιασμό. Τα λίμματα να έρθουν στην Κόρινθο, στη μεγάλη εγκατάσταση που έχουμε μαζί με το Λουτράκι και να τα διαχειριστούμε εκεί. Για να γίνει αυτό έπρεπε το έργο να επανασχεδιαστεί. Επανασχεδιάστηκε λοιπόν το έργο, καταργήθηκε ο βιολογικός καθαρισμός, κάναμε μελέτες, προμελέτες για την επέκταση και τον εξυγχρονισμό των εγκαταστάσεων που υπάρχουν στην Κόρινθο, κάναμε ένα δίδυμο καταθλιπτικό αγωγό που θα μεταφέρει τα λίμματα από την περιοχή του Άσου Λεχαίου προς την Κόρινθο και βέβαια κάποια στιγμή διαπιστώσαμε ότι η μελέτη που είχαμε στα χέρια μας ήταν μία μελέτη που δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Είχε πάρα πολλά προβλήματα και πήραμε την απόφαση να ξεκινήσουμε πάλι τις μελέτες από την αρχή. Και το πετύχαμε αυτό, κύριε Κάπο, με ελάχιστο κόστος. Το κόστος για τις μελέτες που κάναμε για τα 4 χωριά του Δήμου μας και για τα 2 του γειτονικού Δήμου Άσου Λεχέ, του γειτονικού Δήμου Βέλου Βόχας είναι πολύ λίγα τα χρήματα. Μιλάμε, δεν θα ξεπερνούν τις 60-80 χιλιάδες ευρώ. Τόσα χρήματα δώσαμε μόνο εμείς για να έχουμε σήμερα στα χέρια μας μία μελέτη η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί, μία μελέτη που θα οδηγήσει σε έργα τα οποία δεν θα έχουν προβλήματα. Όσον αφορά την προσπάθειά μας. Έγινε προσπάθεια για την ένταξη του έργου στην προηγούμενη προγραμματική περίοδο, η οποία δεν είχε πολλά χρήματα για αποχετευτικά. Εμείς προσδιορίζαμε το συνολικό κόστος κοντά στα 50 εκατομμύρια τότε. 50 εκατομμύρια ευρώ για 6 ουσιαστικά κοινότητες. Βραχάτη από το γειτονικό Δήμο και το Ζευγολατιό και τις 4 δικές μας. Βέλο, Άσος, Κάτω Άσος και Περιγυάλη. Το νούμερο ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Δεν βρέθηκαν τα λεφτά. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο τελικό στάδιο των συνεννοήσεων με τα Υπουργεία, με το Υπουργείο Περιβάλλοντος, για να χρηματοδοτηθεί αυτό το έργο. Στην πρώτη ευκαιρία, στην πρώτη πρόσκληση, το έργο αυτό θα κατατεθεί και θα κατασκευαστεί. Είναι μια δική μας υπόσχεση που θα γίνει πράξη. Όλα αυτά τα χρόνια δεν μπορεί να κατηγορήσει κανένας αυτή τη δημοτική αρχή ότι δεν έκανε τίποτα για να λύσει τα προβλήματα που κληρονόμησε και στο κομμάτι των μελετών αλλά και στο κομμάτι των αδειοδοτήσεων και της ένταξης αυτού του έργου σε κάποιο χρηματοδοτικό πρόγραμμα. Άρα λοιπόν ας μην βγαίνουν εύκολα κάποιοι να πυροβολούν αυτή τη δημοτική αρχή. Έχουμε κάνει πάρα πολλά και έχουμε αναλάβει δυσανάλογο φορτίο από αυτό που έπρεπε να αναλάβουμε για κάποιες περιοχές. Μία από αυτές είναι η περιοχή του Άσου Λεχαίου. Φεύγουμε από αυτό το θέμα, Δήμαρχε, και θέλουν ενημέρωση τουλάχιστον οι δημότες αλλά και οι γειτονικοί δημότες των Δήμων ενδεχομένως, γιατί το έργο αυτό πιθανότατα να λύσει και το πρόβλημα τουλάχιστον Ζευγολατιό Βραχάτη, της αξιοποίησης των νερών του βιολογικού καθαρισμού. Ένα τεράστιο έργο είναι σε εξέλιξη. Θέλω αφενός να ενημερώσετε αρχές του χρόνου αν πράγματι μιλάμε ότι θα ποτίσει ο κόσμος από τα νερά τα ανακυκλούμενα που το καλοκαίρι είναι περισσότερα σε σχέση με τα νερά που έρχονται είτε από το ΑΟΣΑΚ και όποτε ο Θεός φωτίσει και φτάσει και το νερό από το φράγμα του Ασοπού, αλλά μιλάμε ότι αν πράγματι μπορούν οι αγρότες τουλάχιστον του πρώην Δήμου Άσου Λεχαίου, αλλά και ενδεχομένως παραπλήσια ότι θα ποτίσουν φέτος. Πού βρίσκεται το φέτος έργο? Φέτος θα ποτίσουν. Το έργο επανεκκίνησε. Υπάρχει χρηματοδότηση πλέον όλου του ποσού στη διάθεσή μας. Όλο το ποσό πλέον είναι στη διάθεσή μας. Όλα τα χρήματα που απαιτούνται. Λοιπόν, αυτό το έργο έχει πάνω από 3 εκατομμύρια προϋπολογισμό, το ξέρετε πολύ καλά κύριε Κάπο. Είναι ίσως το πρώτο έργο που αξιοποιεί 100% νερά του βιολογικού για άρδευση. Εμείς αυτή τη στιγμή το υλοποιούμε και θα είμαστε έτοιμοι έγκυρα το καλοκαίρι να κάνουμε και διανομή νερού άρδευσης στην ευρύτερη περιοχή που αφορά
αυτό το έργο. Μιλάμε για την Ξυλοκέριζα, τα Εξαμήλια, την Κόρινθο και την Αρχαία Κόρινθο. Στις εδαφικές περιφέρειες λοιπόν αυτές θα γίνει η κανονική άρδευση και μετανά του βιολογικού. Είναι ένα έργο αναπτυξιακό που θα δώσει προστιθέμενη αξία στα αγροτικά προϊόντα, που θα μειώσει το κόστος παραγωγής και θα ξαναζωντανέψει γη που σήμερα είναι χέρσα, που δεν καλλιεργείται λόγω έλλειψης νερού. Αλήθεια, μπορούν να μας πούνε ποτέ κατά το παρελθόν έγινε ένα τόσο σημαντικό αναπτυξιακό έργο σε αυτό το Δήμο? Εγώ δεν ξέρω να έχει γίνει κάτι αντίστοιχο σε όλη την Πελοπόννησο. Δημαρχέ, είναι έργο πρωτοποριακό στο οποίο βοήθησε και ο πατριώτης μας, ο Γιώργος Οδέδες, ο γραμματέας του Υπουργείου Υποδομών, γιατί πιλωτικά ξεκίνησε από την Κόρινθο και οφείλουμε να το πούμε, είναι τα πρώτα έργα, το πρώτο έργο που είναι σχεδόν πάνω από το μισό έτοιμο, δουλεύει νομίζω ο εργολάβος, τώρα δεν ξέρω να σταμάτησε λίγο στις γιορτές, αλλά πολλοί ρωτάνε, θα είναι εύκολο από τα κριτικά της αρχαίας Κορίνθου που φτάνει το νερό να βρεθεί τρόπος ακόμη και φέτος να πάμε μερικά χιλιόμετρα πιο πέρα? Όχι, εγώ θέλω να είμαι κατηγορηματικός. Φέτος δεν υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Έτσι, γιατί δεν προλαβαίνουμε και να κάνουμε τη δημοπράτηση και να κάνουμε και την επέκταση. Υπάρχει η δέσμευση αυτή τη στιγμή από το Υπουργείο και με τη βοήθεια, θα λέγα, και του Γιώργου του Δέδε, αυτός ο αγωγός να επεκταθεί και προς τη Δημοτική Ενότητα Άσου Λεχαίου. Αλλά δεν προλαβαίνουμε σήμερα. Εγώ δεν θέλω να δημιουργώ σήμερα προσδοκίες προς αυτή την περιοχή. Όμως να είναι σίγουροι ότι εμείς αυτή τη στιγμή προετοιμάζουμε ένα έργο το οποίο θα υλοποιηθεί το προσεχές διάστημα. Πιστεύω μέσα στο 2019 θα μας δοθεί η δυνατότητα να το δημοπρατήσουμε και να ξεκινήσει η υλοποίησή του. Και πάντα να μην ξεχνάτε, κύριε Κάπο, ότι πλέον η γραφειοκρατία αυξάνεται και έχουμε φτάσει στο σημείο από την ημέρα της δημοπράτησης να φτάνουμε και 6 και 8 και 10 και 11 μήνες, όπως έλεγε και προκαιρού ο υποψήφιος πλέον για δήμαρχος στην Αθήνα, ο κ. Μπακογιάννης, που είπε στο Στρόιντερ, στον Άλφα, σε μια συνέντευξη, 9 με 11 μήνες να συμβασιοποιήσουμε από την ημέρα του διαγωνισμού ένα έργο. Δυστυχώς τα πράγματα έχουν χειροτερέψει τη χώρα. Γι' αυτό θέλω να είμαι σοβαρός και να λέω ότι δεν δημιουργώ προσδοκίες. Όχι. Τέτοια προσδοκία δεν μπορεί να περιμένει κανένας, όμως το 2020 θα υπάρχει αυτή η προοπτική να αδρεύονται και περιοχές της Δημοτικής Ενότητας Άσου Λεχαίου. Πάμε σε ένα έργο που είναι και αυτό σε εξέλιξη. Έχουμε δύο τέτοια έργα. Πριν περάσουμε, κάνετε μία αναφορά στο Φιλόδημο στην προηγούμενη ερώτησή σας και δεν απάντησα. Αυτή τη στιγμή με το Φιλόδημο προετοιμάζονται δύο πολύ μεγάλα έργα να ενταχθούν. Το ένα αφορά αυτό το έργο που κάποια στιγμή το είχαμε ονομάσει διαδικτύωση νούμερο 2 και αφορά ένα δίκτυο αγωγών, δίχτυα αγωγών. Ένας κλάδος θα παίρνει νερό από τις αρχαίες Κλεονές και θα το οδηγεί, αφού δώσει νερό στον Άγιο Βασίλειο, θα το οδηγεί στο Χιλιομόδι και εκεί θα κουμπώνει αυτός ο αγωγός με την υπάρχουσα διαδικτύωση να είναι μια άλλη εναλλακτική διαδρομή στον κεντρικό αγωγό, ναι, κάτι. Όχι, ξέρετε, περίπου τα πιο πολλά κομμάτια της Δημοτικής Ενότητας Τενέας και τα θήκια, πιστεύω, του κλάδου των Αθηκείων μέχρι Αγιάννη, θα τα υδροδοτήσουμε από αυτόν τον κλάδο, καταλαβαίνετε, για να εκμεταλλευτούμε την υψομετρική διαφορά και να μην δουλεύουν οι αντλίες στην Κόρινθο να στέλνουν νερό πίσω. Θα στέλνουμε χωρίς άντληση νερό σχεδόν στα πιο πολλά σημεία της Τενέας, αλλά και, όπως είπα πριν, Αλαμάνο, Αθήκια, Αγιάννη θα χρειάζεται και μια μικρή άντληση, αλλά όχι η τεράστια ενέργεια που έχουμε σήμερα για τις ανάγκες. Και ένα δεύτερο έργο αποκτηφτικό, έτσι, που και αυτό θα μπει σίγουρο, ξέρετε, ο κάθε Δήμος δικαιούται ένα έργο ίδρυψης και ένα έργο αποχέτευσης. Είναι η αποχέτευση τριών σημαντικών κοινοτήτων του Χιλιομοδίου, της Κλένιας και του Αγίου Βασιλείου. Επί των ημερών μας έγινε η μελέτη. Κύριε Κάπου. Έγινε η μελέτη μέσα από... Θα γίνει τοπικά εκεί το σύστημα του βιολογικού ή θα συνδεθεί με την Κόρινθο? Θα γίνει τοπικά με βιολογικό καθαρισμό ξεχωριστό. Λοιπόν, αυτά τα τρία χωριά λοιπόν σίγουρα θα ενταχθούν στο Φιλόδημο και μέσα στο 2019, πιστεύω και πριν από τις εκλογές, θα έχει γίνει και η δημοπράτηση αυτού του έργου. Μιλάμε για 200 εκατομμύρια έργα αυτά τα δύο σύνολο. Αυτά εγώ πιστεύω ότι θα ξεπερνούν τα 25 εκατομμύρια. Περίπου 9 εκατομμύρια 10 θα είναι το έργο της ίδρευσης.
Και τα υπόλοιπα χρήματα, πιστεύω 15 εκατομμύρια, 10 με 15 εκατομμύρια, δεν είμαι πρόχειρος, είναι το έργο που αφορά τα αποκτηστικά των τριών κοινοτήτων. Τι επιδότηση έχει αυτό το έργο, γιατί μερικοί που τα ακούν νομίζουν ότι θα πάρουν 100%, 100%. Άρα λοιπόν, 100%. Δωρεάν, όχι από τα ταμεία του Δήμου, περίπου ένα έργο αρχική υπολογισμή είναι 25 εκατομμύρια, μείον τις εκτόσεις που θα πάρετε από τους εργολάβους. Αυτά είναι κλειδωμένο σαν ποσό, αυτά τα 25 εκατομμύρια από Δήμο Κορινθίου. Αυτά σας είπα και πριν, ότι δικαιούμεθα ένα έργο ίδρυψης από το Φιλόδημο και ένα έργο αποχέτευσης. Σαν Δήμος Κορινθίου είναι κλειδωμένα. Δήμος Κορινθίων, εμείς αυτά τα διεκδικούμε και θα τα πάρουμε. Δεν ασχολείστε με ποιος πήρε τη ρόδα από το βαγόνι, έτσι. Και επίσης υπάρχει μια σημερινή εξέλιξη και οφείλω να την καταθέσω πρώτη φορά εδώ στο κανάλι σας. Σήμερα με πήρε ο κύριος Ψαράκης, ο Αντώνης, ο διευθυντής εκεί της διαχειριστικής, και μου είπε ότι προετοιμάζεται μία σύσκεψη για τις ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις, που εκεί μπορούμε να εντάξουμε και κάποια έργα ακόμα ίδρευσης και αποχέτευσης. Εμείς ήδη εργαζόμαστε στην κατεύθυνση αυτή. Ξέρετε ότι έχουμε έτοιμη τη μελέτη των αποχετευτικών των Αθηκείων και σήμερα με γοργούς ρυθμούς υλοποιείται και άλλη μία μελέτη που πιστεύω θα είμαστε έγκαιρα πολύ σύντομα έτοιμοι. Μιλάμε για το Σοφικό, τα δίχτυα στο Σοφικό. Στον Κόρφο έχουμε τη μελέτη για τα δίχτυα, που και εκεί λοιπόν θα έχουμε μια ολοκληρωμένη παρέμβαση, πιστεύω, μέσα στα πλαίσια αυτού του εργαλείου του χρηματοδοτικού, που ελπίζω να μην είναι προεκλογικό, κύριε Κάπο. Έτσι, θεωρώ ότι θα είναι ουσιαστικό για να μπορέσουμε να εντάξουμε και εκεί αυτά τα δύο πάλι σημαντικά έργα. Δημαρχέ, επειδή πρέπει να έχετε όριμες μελέτες, δηλαδή να έχετε κάνει τις μελέτες, γιατί αλλιώς δεν μπορείτε να μπείτε σε κανένα από τα προγράμματα που τρέχουν, και μιλάμε πάντα για να καταλαβαίνει ο κόσμος, προγράμματα τα οποία δεν χρηματοδοτούνται από το Ταμείο του Δήμου. Ακριβώς. Πολλά από αυτά τα κάνουν όντως οι υπηρεσίες του Δήμου, οι έμιστοι υπάλληλοι σας, ή δίνονται πολλά και έξω? Ένα μεγάλο κομμάτι τα κάνουν οι υπάλληλοι του Δήμου, γι' αυτό εξοικονομούμε χρήματα. Εξοικονομούμε πόρους και τους χρησιμοποιούμε σε άλλα αλλού. Λοιπόν, το έχουμε πει κατ' επανάληψη στο παρελθόν, κανείς δεν το έχει αμφισβητήσει μέχρι σήμερα. Πιστεύω να μην το αμφισβητήσουν και κατά τη διάρκεια των δημοτικών εκλογών. Και όπως είδατε, υπάρχουν αρκετές μελέτες που περιμένουν χρηματοδότηση. Σας είπα πριν τη μελέτη των αποκτηστικών των Αθηκείων, που έχει τεράστιο πρόβλημα. Αυτή η μελέτη είναι έτοιμη, όπως είναι η έτοιμη και η μελέτη του παραλιακού μετόπου του Σαρωνικού στο κομμάτι της δημοτικής κοινότητας Γαλατακίου. Μιλάμε Αλμυρί, Λουτρά. Σωστά. Εκεί λοιπόν έχουμε έτοιμη τη μελέτη. Πιστεύω ότι και αυτή η μελέτη κάποια στιγμή θα βρει χρηματοδότηση για να υλοποιηθεί. Πάντως, έτσι για να ενημερώνουμε τους τηλεθεατές, αυτή τη στιγμή στη χώρα προτεραιότητα είναι οι οικισμοί κατηγορίας Γ, δηλαδή οι οικισμοί πάνω από 2.000 κατοίκους. Τα χρηματοδοτικά εργαλεία που αναφέρθησαν πριν, το Φιλόδημο, είναι άλλα εργαλεία, είναι εκτός ευρωπαϊκών κονδυλίων, που αυτά και αυτά εμείς τα εκμεταλλευόμαστε για να εντάξουμε όσα έργα περισσότερα μπορούμε.